Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ελεύθερη πτώση των σωμάτων. Θα απαντήσουμε σε ερωτήσεις θεωρίας κρίσεως και το σημερινό μάθημα είναι το βιντεομάθημα 11β που αναφέρεται στην ελεύθερη πτώση των σωμάτων και σε ερωτήσεις θεωρίας κρίσεως. Ερώτηση πρώτη. Ποιες ήταν οι αντιλήψεις του Αριστοτέλη για την πτώση των σωμάτων, πόσο ο Γαλιλαίος κατέριψε τις αντιλήψεις αυτές. Απάντηση. Ο Αριστοτέλης, ο οποίος ήταν ένας μεγάλος Έλληνας φιλόσοφος που έζησε τον 4ο αιώνα π.Χ., πίστευε ότι τα βαρύτερα σώματα φτάνουν γρηγορότερα στη γη από τα ελαφρύτερα. Όμως, μετά από αρκετούς αιώνες, ο Γαλιλαίος ήταν εκείνος που πρώτος απέδειξε το λάθος του ισχυρισμού αυτού. Με το γνωστό πείραμα της Πίζας, όπου άφησε δύο μεταλλικές σφαίρες διαφορετικής μάζας να πέσουν από το αυτό υψόμετρο στο έδαφος, έδειξε ότι όλα τα σώματα όταν αφαιθούν από το ίδιο ύψος και πέσουν ελεύθερα, φτάνουν ταυτόχρονα στο έδαφος. Ερώτηση δεύτερη.